Αλλά υπάρχει λοιπόν η λύση να μπορείς να έχεις τη δυνατότητα να την ελέγξεις την κλειδαριά απομακρυσμένα. Ξαναλέω Airbnb εδώ πέρα, στην περίπτωση που έχετε κάποιους επισκέπτες, του ανοίγεις και π.χ. έχεις μέσα στο σπίτι την NFC κάρτα. Για να πετύχεις όμως το Gate Control θα χρειαστεί βέβαια να αγοράσεις μια εξτρά συσκευή γύρω στα 55 ευρώ κάνει, για να μπορέσεις λοιπόν να έχεις τον απομακρυσμένο έλεγχο. Μια από άλλες πολύ σημαντική πληροφορία είναι ότι όπως βλέπεις έχουμε ένα συγκεκριμένο μήκος αφαλού, όμως η συγκεκριμένη κλειδαριά σου δίνει τη δυνατότητα να τη ρυθμίσεις. Βλέπεις εδώ πέρα ότι μπορώ να χαλαρώσω λίγο την αλενόδιδα και βλέπεις ότι μπορώ πόσο έξω να βγάλω το εσωτερικό χερούλι. Άρα λοιπόν το πάχος της πρώτας δεν χρειάζεται να μας προβληματίζει, αφού λοιπόν έχω μεγάλα περιθώρια. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα πώς μπορώ να τοποθετήσω τις μπαταρίες. Θα έρθω εδώ πέρα να βγάλω αυτή εδώ πέρα την αλενόδιδα για να βγει το καπάκι συρταρωτά. Θα έρθω εδώ πέρα να αφαιρέσω το καπάκι. Και εδώ μέσα θα βάλω τις 3 μπαταρίες 3α. Έχουμε λοιπόν τοποθετώ τις μπαταρίες και θα έρθω εδώ πέρα σε αυτό το σημείο να βάλω τη βίδα η οποία μου έρχεται με την κασετίνα. Δεν είναι κάτι δύσκολο μέχρι στιγμής, έτσι. Έκλεισα λοιπόν τη θήκη με τις μπαταρίες. Έτοιμο. Τερμάτισε. Κλείνω. Φυσικά μέσα από την εφαρμογή θα δούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε άμεση ενημέρωση σχετικά με το ποσοστό της μπαταρίας το οποίο απομένει. Ερχόμαστε μετά να τοποθετήσουμε συρταρωτά το καπάκι που βγάλαμε προηγουμένως. Τέλεια. Οπότε έχουμε τελειώσει με αυτό. Κάνουμε το scan και πάμε να κατεβάσουμε εφαρμογή και κάνουμε το setup.